Λοιπόν, πώς γίνεται να έχω φτάσει στο σημείο να πηδάω από εκεί πάνω. Από εκεί πάνω, ναι. Και να μην έχω GoPro. Και μετά να κολώνω ενώ έχω GoPro να πηδήξω δεύτερη φορά. Γαμό. Ναι. Και τίποτα. Λοιπόν, πάμε απλά, το δοκιμάζουμε. Πρώτη προσπάθεια front flip. Φίλε, εγώ νομίζω να σε βγάλουμε εμείς. Να σε βγάλουμε εμείς. Από την κάμερα δεν έχει. Καλά. Τώρα έφυγες. Γάμισε, επαγγελματίας. Κάνω τραμπολίνα από τα 14 μου. Ωραία. Αυτή είναι η στιγμή που εγώ θέλω να βγάλω φωτό και μπαίνει βίντεο. Η χειρότερη μου. Χειρότερη σου. Καλύτερη δεν ήτανε. Πάτησε. Αχ, κολαρίνι. Καλά, Ξέρεις για πόσο λίγο. Σαν να με έχουν γαμίσει είναι. Πήγες για πολύ κοντά, για φυλάκι πήγες με το βράχο, Δεν το έχω. Είναι πολύ ηλίθιος. Γιατί? Έτυχε σκαβάνο μου. Περίμενα. Πολύ καλό, πολύ καλό. Ναι ρε φίλε, αλλά δεν ήταν γαμό. Καλά πηγαίνουν οι βούτες, λίγο τα παπάρια μας γαμίσαμε. Ωραία μαλάκα. Εντάξει, οκ. Με τον κόλλο. Τίποτε, κεφάλι. Πάλι μια μαλακία έκανα ρε φίλε. Μόλις πλατούλα μου. Ωχ, τι έκανα. Τραβάω βίντεο, το βίντεο. Λοιπόν, γράφει, όποτε είσαι έτοιμος. Δεν το έχω. Ούχου. Το έχω.